Κομοτηνή γιορτάζει τα ελευθέριά της και εμείς βρισκόμαστε εδώ με τον κύριο Νίκο Μακαρόνη για να θυμηθούμε σημαντικές πτυχές της ιστορίας της. Κύριε Μακαρόνη, σας ευχαριστώ. Καλησπέρα και σας ευχαριστώ και εγώ που μου δίνετε αυτή την ευκαιρία να μιλήσω για ένα τέτοιο σημαντικό, για μένα τουλάχιστον, θέμα. Πριν περάσουμε σε αυτή την απίστευτη ιστορία, με πρωταγωνιστή το συνονόματο παππού σας, που αφορά την διάσωση της ιστορικής σημαίας της πόλης μας, ας γνωρίσουμε πρώτα εσάς. Εγώ είμαι γεννηθής του 1970, παντρεμένος με 2 παιδάκια εδώ στην Κομοτηνή, δουλεύω στην πολεμική αεροπορία και κατά το παρελθόν και μάλλον λόγω αυτών των ιστοριών που άκουγα από τον πατέρα μου, ασχολήθηκα όσο μπορούσα και εγώ με τα κοινά, δηλαδή ήμουνα στο Σύλλογο Κομοτηναίων πρόεδρος και ειδικός γραμματέας στην Πανελλήνια Ομοσπονδία Θρακικών Σωματείων. Στη Θεσσαλονίκη, αν δεν Στη κάνω. Θεσσαλονίκη, ναι. Με γνωστούς Κομοτηναίους που λείπουν χρόνια από την πόλη μας. Ναι, και ήταν πάρα πολύ όμορφο το ότι όλοι αυτοί οι μεγάλοι γνωστοί Κομοτηναίοι κάθε Τρίτη συγκεντρωνόταν σε ένα μαγαζί στην Θεσσαλονίκη. Όλοι μαζί μια παρέα ήταν. Πολύ όμορφα. Τον παππού σας τον προλάβατε εν ζωή? Δυστυχώς πέθανε το 1972, οπότε εγώ ήμουν 2 χρονών. Δεν έχω εικόνες. Έχω όμως αφηγήσεις πολλές από τον πατέρα μου, οπότε κατά κάποιο τρόπο αποτέλεσε όλη αυτή η ιστορία του παππού μου ένα θεμέλιο λίθο για το χτίσιμο της προσωπικότητάς μου. Τι σας έχει πει ο πατέρας σας για την ιστορία αυτή με τον παππού σας, αλλά και γενικά για την ιστορική σημαία της πόλης, με τις 5 σημαδιακές ημερομηνίες και ντυμένες επάνω της, που κατά ένα περίεργο τρόπο ακολουθούσε και τη μοίρα των Κομοτηναίων. Ξενιτεύτηκε, φυλάχτηκε, κρύφτηκε για να επιστρέψει στη γενέθλια γη σε καλύτερες ημέρες. Θεωρώ ότι όλος αυτός ο αγώνας αποτυπώνεται πάνω σε αυτά τα κεντήματα που έχει η σημαία. Όλη αυτή η ανάγκη των Ελλήνων και ιδιαίτερα των κατοίκων της πόλης μας αποτυπώνεται σε αυτή τη σημαία, η ανάγκη για ελευθερία. Και η ελπίδα ότι κάποια στιγμή θα έρθει η πολυπόθετη αυτή η ελευθερία για τον τόπιο πληθυσμό. Θα έλεγα βεβαιότητα, γιατί όταν κάτι το έχεις πολύ ζωντανό μέσα σου, θέλοντας και μη, στο τέλος το καταφέρνεις. Και όταν έχεις υψηλά ιδανικά, όπως όλοι αυτοί οι άνθρωποι που βοήθησαν στο να κεντηθεί αυτή η σημαία, πιστεύω ότι στο τέλος σίγουρα θα τα κατάφερναν, όπως και τα κατάφεραν. Πώς ήταν η ζωή της οικογένειάς σας αυτά τα δύσκολα χρόνια που η περιοχή βρίσκονταν υπό βουλγαρική κατοχή? Από την οικογένεια μου δεν έχω ακούσει πολλά, αλλά έχω καταλάβει από αυτά που έχω ακούσει και από τα ντοκιμαντέρ ιστορίας ή αυτά που έχω διαβάσει, ότι ήταν μια πολύ δύσκολη κατοχή από των Βουλγάρων. Και ήταν, πιστεύω αυτό είναι κοινότυπο, όλος ο κόσμος δηλαδή που έχει λίγο ασχοληθεί το πιστεύει, ότι ήταν μια προσπάθεια επικισμού. Συνεπώς προσπαθήθηκε πιθανόν με βία να ξεριζωθεί η ιστορία που υπάρχει για να μπορεί στη θέση της να μπει μια καινούργια ιστορία. Πράγμα όμως που δεν το κατάφεραν, γιατί οι ρίζες μας είναι βαθιές εδώ στη Θράκη. Η οικογένειά σας, ο παππούς σας, έμεινε στην Κομοτηνή αυτή την εποχή? Να σας πω λίγο την ιστορία του παππού μου. Είναι γεννηθής, μάλλον οι γονείς του, ο Σωτήρης Μακαρόνης και η Σοφία Μακαρόνη, γεννήθηκαν στην Βολισσό της Χίου. Είχαν 6 παιδιά, ένα εκ των οποίων είναι και ο παππούς μου, ο Νικόλαος Μακαρόνης. Γεννήθηκε το 1897. Από εκεί πήγε στην Κωνσταντινούπολη και τελείωσε το ζωγράφιο γυμνάσιο της Κωνσταντινούπολης. Από το ζωγράφιο γυμνάσιο το 1900, μάλλον φοιτησε 6 μήνες στο φυσικό-μαθηματικό, νομίζω, αν θυμάμαι καλά, και μετά πήγε στη Γαλλία. Μετανάστες στη Γαλλία. Υπήρχαν ρεύματα, από ό,τι μου είχε πει ο πατέρας μου τότε, από μετανάστες στη Γαλλία. Εκεί στη Γαλλία λοιπόν συνέβαλε στην επανόρθωση του γαλλικού κράτους, οπότε τιμήθηκε για την εθελοντική του προσφορά και εκεί. Γύρισε το 1920 για να
συμμετάσχει στην Μικρασιατική εκστρατεία και γνώρισε τη γιαγιά μου την Ευγενία, οπότε έμεινε στην Κομοτηνή μετά και εργάστηκε ως διοικητικός δημοτικός υπάλληλος στο Δήμο Κομοτηνής. Και γαλλομαθής λοιπόν, σε χρόνια που οι Γάλλοι είχαν πρωτεύοντα ρόλο εδώ στην περιοχή μας, λόγω και του σιδηρόδρομου. Ναι, είναι έτσι. Είναι και το μεταναστευτικό ρεύμα και αυτό που θέλω τέλος πάντων κάποια στιγμή στη ζωή μου είναι να πάω να ψάξω τις ρίζες μου, ξεκινώντας από εκεί, από τη Βολιστό της Χίου. Γιατί και τα παράλια και τα νησιά εκεί κοντά στα παράλια θεωρώ ότι είχαν έναν διαφορετικό πολιτισμό, ένα διαφορετικό πολιτισμικό επίπεδο. Το οποίο διατηρείται ακόμη ή έχει χαθεί? Το οποίο πιθανόν μάλλον έχει συγχωνευτεί μετά από τόσα χρόνια και εδώ πέρα μέσα στην παλιά Ελλάδα. Ο παππούς σας ήταν υπάλληλος του Δήμου, αν δεν κάνω λάθος. Ναι. Πώς βρέθηκε η σημαία στο σπίτι του, σας έχει πει κάποιος, ο πατέρας? Ναι, με αποφυγής του πατέρα μου. Λοιπόν, όταν έμπαιναν οι Βούλγαροι εδώ στη Ροδόπη και όσο η Δημαρχία ήταν επί ελληνικής διοικήσεως, ο παππούς ως δημοτικός υπάλληλος πήρε την σημαία από το έπιπλο που φυλασσόταν και την πήγε σπίτι του προκειμένου να τη φυλάξει. Εδώ ήθελα να κάνω μια μικρή παρένθεση και να πω ότι ενώ η σημαία είναι ένα κομμάτι πανί, στην πραγματικότητα για αυτούς τους ανθρώπους και ευελπιστώ και για μας, αντανακλά υψηλά ιδανικά. Δηλαδή αντανακλά τα ιδανικά που θα μπορούσε κάποιος να δώσει και τη δικιά του τη ζωή και της οικογένειας του, προκειμένου να μπορέσει να τα διαφυλάξει. Αντανακλά τους συμπατριώτες του, αντανακλά την ίδια την πατρίδα, αυτά που έχει βιώσει, την ιστορία του. Αυτό λοιπόν προσπάθησε ο παππούς μου να διαφυλάξει από τους Βουλγάρους. Πήρε λοιπόν τη σημαία, την έκρυψε μέσα στο στρώμα του πατέρα μου και από εκεί και ύστερα μέχρι το 1943 οι Βούλγαροι έψαχναν να βρουν τη σημαία, με αποτέλεσμα να δέχεται ο παππούς μου πολλές πιέσεις, δηλαδή ξυλοδαρμούς, φυλακίσεις, απειλές, και για να μπορέσει να ξεφύγει από όλο αυτό και να σώσει και την οικογένειά του, φύγανε στην Θεσσαλονίκη. Μαζί με τη σημαία ή την έδωσαν σε κάποιον άλλο να τη φυλάξει? Αυτό τώρα δεν είμαι σίγουρος και θα προσπαθήσω να ψάξω τα χειρόγραφα του πατέρα μου, γιατί ήταν σχολαστικός, τα έχει σημειωμένα όλα. Έχω την εντύπωση ότι την άφησε εδώ σε κάποιον Κομοτηναίο το 1943 και το 1944 που επιστρέψανε την παρέλαβε πάλι και την παρέδωσε στον δήμαρχο, στον τότε δήμαρχο. Μόλις τα τελευταία χρόνια το Δημοτικό Συμβούλιο της πόλης μας, αναγνωρίζοντας την ηρωική αυτή πράξη του παππού σας, τον τίμησε δίνοντας το όνομά του σε αυτή εδώ τη μικρή πλατεία που καθόμαστε. Πώς νιώθετε γι' αυτό? Τον τίμησε ποικιλοτρόπως, δηλαδή δόθηκε το όνομά του, εξέφρασε μάλλον το Δημοτικό Συμβούλιο την πλήρη ευαρέσκειά του για αυτή την πατριωτική του πράξη. Ονόμασε αυτή την πλατεία με το όνομά του, Νικολάου Μακαρόνη. Επίσης τιμήθηκε με το αργυρό μετάλλιο του τάγματος του Γεωργιού του Πρώτου από το ελληνικό κράτος και από τον Ρωταριανό Όμιλο της Θεσσαλονίκης με κάποιο χρυσό μετάλλιο. Αυτό όλο, όπως σας είπα, επηρέασε και εμένα πάρα πολύ όσον αφορά το χτίσιμο της προσωπικότητας και των ιδανικών μου. Να κάνω και μια μικρή παρέθεση ότι όσο ήταν στη Θεσσαλονίκη ο παππούς μου και ο πατέρας μου ήταν νεαρός, ήταν τώρα 13-14 χρόνων κάπου κατά εκεί, συμμετείχε και αυτός, δεν ξέρω αν ήταν γνώση του επειδή ήταν μικρό παιδάκι, στην αντίσταση. Δηλαδή μετέφερε φυλάδια από ένα τυπογραφείο σε αυτούς που έκαναν αντίσταση ενάντια στους Γερμανούς εκεί στην Θεσσαλονίκη. Α, στη Θεσσαλονίκη. Ναι. Ακούγοντας τώρα όλες αυτές τις ιστορίες και εγώ δεν μπορούσα παρά να έχω στο μυαλό μου αυτό, ότι είναι υποχρέωση όλων μας να υπηρετούμε
όχι μόνο τον εαυτό μας, όχι μόνο πραγματιστικά πράγματα, όπως το σπίτι μας, η οικογένειά μας, αλλά αξίες πολύ παραπάνω από αυτές, υψηλά ιδανικά. Κύριε Μακαρόνη, είχατε κάποια όλο μέλος από την οικογένειά σας που είχε ανάλογη δράση σε κάποια ιστορικά γεγονότα? Όπως σας είπα, το όνομα Μακαρόνης, το επίθετο αυτό δεν σταματούσε μόνο στην ιστορία του παππού μου. Συμμετείχε ο πατέρας μου με τον τρόπο που συμμετείχε στην αντίσταση, μεταφέροντας φυλάδια. Και επίσης ο αδερφός του παππού μου, ο Γεώργιος Μακαρόνης, τιμήθηκε και αυτός με 3 μετάλλια για την δράση του ενάντια στους Τούρκους. Ήταν και ιδρυτικό μέλος της Οριστιάδας. Τα 2 του τα παιδιά επίσης πεθάνανε στον Ελληνο-Γερμανικό πόλεμο, στον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Ο ένας ως εύθερος ανθιπίατρος στο El Alamein και ο άλλος πηγαίνοντας για τον πόλεμο σε εν πλώ. Και γενικότερα αυτό το όνομα έχει κάποια ιστορία. Πιστεύετε ότι οι επόμενες γενιές εκτιμούν και τα μετάλλια και τον αγώνα των προηγούμενων για την απελευθέρωσή μας και από τους Τούρκους κατακτητές, αλλά και από τους Βούλγαρους και τους Γερμανούς? Θέλω να πιστεύω και το πιστεύω ότι οι καιροί έχουν αλλάξει, ο άνθρωπος βεβαίως προσαρμόζεται στους σύγχρονους καιρούς και εγώ ως παλαιότερος βλέπω τα παιδιά, τα σύγχρονα λίγο κάπως διαφορετικά. Θεωρώ όμως ότι μέσα στο DNA δεν αλλάζουν πολύ εύκολα τα πράγματα. Χρειάζονται πολύ καιρός για να αλλάξουν. Ότι όλα αυτά τα παιδιά που φαίνονται σήμερα αδιάφορα, αύριο όταν θα πρέπει να πάρουν μια θέση μεταξύ υψηλών ιδανικών και πραγματιστικών ζητημάτων, θα επιλέξουν τα υψηλά τους ιδανικά. Ας το ελπίσουμε. Εγώ είμαι βέβαιος. Σας ευχαριστώ πολύ που με την προσωπική σας μαρτυρία προσθέσατε ένα μικρό κομματάκι, μια μικρή αλλά σημαντική ψηφίδα στην ιστορία αυτού του τόπου. Και εγώ σας ευχαριστώ πολύ που μου δόθηκε αυτό το βήμα, διότι ψάχνοντας λίγο περισσότερο στο διαδίκτυο, βρήκα ότι υπάρχουν πολλές λανθασμένες πηγές και αντιφατικές. Ίσως είναι ευλογία για τον τόπο μας, είναι πολύ μεγάλη ευκαιρία για τον τόπο μας η ύπαρξη πανεπιστημιακών τμήματων και ιδιαιτέρως του Ιστορίας Εθνολογίας, του τμήματος Ιστορίας Εθνολογίας του Δημοκρατίου, για να μπορέσει να ασχοληθεί λίγο σε βάθος με αυτή την περίοδο, έτσι ώστε να μπορέσει να αποτυπωθεί τεκμηριωμένα η πραγματικότητα εκείνης της εποχής. Και να αποδοθεί και η ιστορική μνήμη, όπως ακριβώς έγιναν τα γεγονότα. Βεβαίως. Στους Κομοτηναίους σήμερα. Βεβαίως. Νομίζω ότι είναι υποχρέωση των αρχών και είναι ανάγκη των ίδιων των Κομοτηναίων, των κατοίκων εδώ πέρα της περιοχής μας. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά.